Καλαμάρι, πήγαινε τον καλύτερο πελάτη μας στο τραπέζι του. Ο Φούσκας διψάει. Τι θα λέγατε για ένα ποτήρι από το καλύτερο σαμπουάν μας? Καλό ακούγεται. Ορίστε το προϊόν για τα παλιά, κύριε. Στο Φούσκα αρέσουν τα καλαμάκια που σπάνε. Τι είπες? Ο Φούσκας λέει ότι έχει περίεργη γεύση. Εσύ τι λες? Κύριε Καβούρη. Ο πελάτης πάνω απ' όλα. Τι χάζος που είμαι, κάνω τη δίαιτα του σαμπουάν. Ορίστε, ένα απ' όλα για τον Φούσκα. Α, όχι καλαμάρι, περίμενε. Τα πάτια αυτά είναι με τυρί. Και... Ο Φούσκας δεν αντέχει τη λακτόζη, δεν μπορεί να φάει τυρί. Τι θα κάνουμε? Τι θα έλεγες, να έπαιρνες τα πάτη και... Κύριε Καλαμάρι. Μην ανησυχείς Φούσκα, ο καλαμάρης θα μας φτιάξει άλλα. Μήπως είναι αλλεργικός και στο ψωμί? Βασικά δεν του αρέσει η κόρα. Και κάτι ακόμα καλαμάρι, το σκέτσα πρέπει να είναι κάτω από το πάτη. Καλαμάρι, οι πίκλες πρέπει να είναι στην αριστερή μεριά. Και καλαμάρι, και καλαμάρι, και καλαμάρι, και καλαμάρι, και καλαμάρι. Ορίστε, ένα απ' όλα. Χωρίς τυρί, χωρίς κόρα, οι πίκλες στα αριστερά, το κέτσα από κάτω, στα ρένια ψωμάκια, ντομάτες, φάρμας, πυρηνική παραγγελία εσάς. Και αν θέλετε κάτι ακόμα, σας παρακαλώ να διστάσετε να το ζητήσετε. Ήταν πεντανόστιμα. Τα λεφτά στο τραπέζι, κύριε Καβούρη. Το καλό, παιδιά. Βλέπεις Καλαμάρι. Το α και το ω στα εστιατόρια είναι το σέρβις. Ο πελάτης έχει πάντα δίκιο. Να το θυμάσαι αυτό και μια μέρα θα πετύχει σαν και εμένα. Δίκιο έχετε, κύριε Καβούρη. Το έμαθα το μάθημά μου. Επευκαιρία, το λογαριασμό τον πλήρωσε ο Φούσκας. Τι είναι αυτό? Λεφτά Φούσκες. Τουλάχιστον άφησαν φιλοδόρημα. Φτάσαμε φίλε μου, η λίμνη Γκου. Εδώ μπορείς να διασκεδάσεις με πολλούς τρόπους. Μάγκες, στάψτε με. Βλέπεις τι εννοώ? Έτοιμος. Μπράβο. Φούσκα, ξέταψέ τον εσύ. Εγώ πάω να φέρω μαλλί της γριάς. Τι κάθεστε και με κοιτάς έτσι, φίλε? Έρχεται η παλία. Φίλε. Ο φίλος μου είναι μέσα. Συγχαρητήρια.